Και πάμε τώρα να δούμε όλα τα μυστικά που κρύβονται πίσω από την συμπλήρωση των φορολογικών δηλώσεων για φέτος. Όλα τα βήματα για την υποβολή, τις αλλαγές, τις προθεσμίες. Θα ζητήσουμε βέβαια την βοήθεια του κυρίου Δημήτρη Πέτα του φοροτεχνικού, που έχει κατανοητό λόγο και βέβαια πάντα ανταποκρίνεται στο καλεσμά μας. Κύριε Πέτα, καλησπέρα σας. Καλό μεσημέρι. Αρχίσαμε με τις εξετάσεις της Πανελλήνιας. Τώρα πάμε στις εξετάσεις που θα δώσουμε όλοι φορολογούμενοι. Η ώρα των δικών μας εξετάσεων. Όπως να ευχηθούμε σε ένα καλή επιτυχία, γιατί η κόρη σου έδωσε σήμερα Πανελλήνιες. Καλή επιτυχία να έχει. Βρισκόμαστε μόλις 45 ημέρες πριν από την καθιερωμένη λήξη θεωρητικά της υποβολής των φορολογικών δηλώσεων. Έχουμε ένα νέο φορολογικό τοπίο αυτή τη χρονιά. Γιατί ισχύει για την φορολόγηση όλων των εισοδημάτων ένας νόμος ως 4172 που ψηφίστηκε το 2013. Δυστυχώς, με ευθύνη όχι τόσο της πολιτικής ηγεσίας του Υπουργείου, αλλά με ευθύνη της Γενικής Γραμματείας Δημοσίων Εσόδων, έχουν καθυστερήσει μια σειρά εφαρμογές, όπως είναι το άνοιγμα των φορολογικών δηλώσεων, που κανονικά έπρεπε να υποβάλουμε από 1η Φεβρουαρίου, όπως επίσης έχουν καθυστερήσει μια σειρά και ακόμα δεν έχουν εκδοθεί διευκρινιστικές πολυγραφημένες εγκύκλοι για τον τρόπο που θα φορολογηθούμε και ποια έξοδα, τουλάχιστον για τις επιχειρήσεις, έχουν δικαίωμα οι επιχειρήσεις να εκπέσουν. Και μάλιστα αρκετές από τις αποφάσεις είναι και αντιφάσκουσες μεταξύ τους που έχουν βγει. Αυτό δυσκολεύει πάρα πολύ την προσπάθεια που θα κάνουμε για την υποβολή των δηλώσεων και είναι δεδομένο ότι αν λάβετε υπόψη σας ότι θα πρέπει να υποβάλουμε περίπου γύρω στα 6 εκατομμύρια δηλώσεις, αν υπολογίσετε ότι έχουμε 45 ημέρες, υπολογίζουμε περίπου 170.000 δηλώσεις την ημέρα. Και επειδή ακόμα το τάξη δεν είναι έτοιμο, παρότι άνοιξε να υποδεχτεί τις δηλώσεις γιατί λείπουν αρκετά στοιχεία, ουσιαστικά η υποβολή των φορολογικών δηλώσεων θα ξεκινήσει πιθανόν από την 1η Ιουνίου, αν και τώρα μπορούν και υποβάλλουν, με όλα τα επακόλουθα που σημαίνει ότι πρέπει να υποβάλλονται 200.000 δηλώσεις την ημέρα. Λίγο. Ψάχνουμε δηλαδή την παράταση από τώρα. Θεωρητικά πρέπει να γίνει αυτό, γιατί υπάρχουν και μια σειρά ζητήματα τα οποία θα σας αναφέρω τώρα. Καταρχήν, για την φορολόγηση, αυτή τη στιγμή εφαρμόζεται ο νόμος 4172, όπως σας είπα. Είναι ένας νέος νόμος, ξεκινάει από την αρχή όλο το φορολογικό σύστημα ως προς την φορολογία εισοδήματος και ανατρέπει κάθε δεδομένο, σαν διάταξη τουλάχιστον, που ίσχυε με τον παλιότερο νόμο, τον 2238. Αυτό σημαίνει τώρα πλέον ότι έχουμε κάποιες νέες κατηγορίες υποχρεών να υποβάλουν φορολογική δήλωση με ιδιαίτερο τρόπο. Και έτσι δύο-τρία παραδείγματα θα σας πω. Έχουμε μια νέα καινοτομία ότι ενώ στις προηγούμενες χρονιές τα ανήλικα τέκνα που είχαν κάποιο ακίνητο ή κάποιο έσοδο που προέρχονταν όχι από δωρεά των γονέων, μπορούσαν, έπρεπε να κάνουν φορολογική δήλωση μόνα τους τα παιδιά με ευθύνη του πατέρα. Τώρα τα εισοδήματα που προκύπτουν από ακίνητα που έχουν τα παιδιά τα ανήλικα στο όνομά τους πρέπει να υποβληθούν στη φορολογική δήλωση του γονέα. Ένα άλλο ζήτημα που είναι πάρα πολύ σοβαρό είναι και δεν έχουμε ακόμα ξεκαθαρίσει, είναι το κομμάτι με τις φορολογικές δηλώσεις των αγροτών. Εδώ είναι μια αμαρτωλή ιστορία. Να ξεκαθαρίσουμε καταρχήν ότι με το νέο νόμο, ο οποίος φέτο θα φορολογηθούμε και πάλι λέω με τον νόμο του 2013, υπήρχαν μια σειρά εκκρεμότητες από το 2014, οι οποίες ήταν ακραίες καταστάσεις με αποτέλεσμα αρκετοί φορολογούμενοι που μπορεί να μην είχαν και καθόλου εισόδημα ή είχαν ένα πολύ μικρό εισόδημα να έχουν ένα πρόβλημα με τα τεκμήρια και να υποβάλλονται σε μεγάλο φορολογικό κόστος. Μέσα στη χρονιά στο 2015 η νέα κυβέρνηση έκανε αρκετές τροποποιήσεις και εξάλληψε αρκετές στρεβλώσεις που υπήρχαν. Με αποτέλεσμα να μην έχουμε φορολόγηση για αρκετές κατηγορίες συμπολιτών μας που δεν έχουν εισοδήματα, είναι άνεργοι σε σχέση με το τεκμαρτό εισόδημα από τεκμαρτές δαπάνες. Το πρόβλημά μας αυτή τη στιγμή έγκυται και η δυσκολία που θα αντιμετωπίσουμε, ειδικά στις περιοχές της περιφέρειας που έχουμε αγρότες. Εκεί αυτή τη στιγμή έχουμε τους αγρότες που για πρώτη φορά στο 2014 υποχρεώθηκαν με βάση τις διατάξεις του νόμου να τηρήσουν κανονικά επιβιβλία και να εκδίδουν στοιχεία. Αυτοί θεωρούνται κανονικά επαγγελματίες. Αυτοί θα πρέπει να συμπληρώσουν, ενώ παλιά συμπληρώναμε ένα μόνο
πεδίο στο Ε1 στη φορολογική δήλωση, τώρα πρέπει να υποβάλουν ολόκληρο το έντυπο, το Ε3 το λεγόμενο, που αφορά όλα τα έσοδα από την επιχειρηματική, σε εισαγωγικά, αγροτική του δραστηριότητα. Αυτό σημαίνει πρέπει να προσδιορίσουμε τα έσοδα και τα έξοδα και να βγάλουμε το κέρδος. Μέσα σε αυτή τη διαδικασία, ένα θετικό που έγινε πρόσφατα είναι ότι προβλέπεται στα έσοδα των αγροτών, εκτός από τα έσοδα από την πώληση των αγροτικών προϊόντων ή άλλης παροχής υπηρεσιών από αγροτική επιχείρηση, προβλέπεται να προστίθονται μάλλον στα έσοδα και οι αποζημιώσεις από καταστροφή των προϊόντων και οι επιδοτήσεις. Αυτό σημαίνει ότι θα φορολογούνταν με το καθαρό κέρδος, το καθαρό κέρδος που προκύπτει από τη δραστηριότητα πλέον των επιδοτήσεων, με ένα φόρο της τάξης του 13% έχουν χαμηλότερο συντελεστή. Με παρέμβαση που έγινε σε κυβερνητικό επίπεδο, δόθηκε μια απαλλαγή για τα μέχρι 12.000 ευρώ ποσά που προκύπτουν από επιδοτήσεις από αγροτική περιουσία ή αποζημιώσεις αγροτικές. Άρα οι αγρότες θα φορολογηθούν από το 12.000 και πάνω. Φανταστείτε τώρα κάποιος αγρότης που είχε μια μικρή περιουσία και είχε 5.000 ευρώ μόνο την επιδότηση εκτός από τις πωλήσεις, για την επιδότηση και μόνο θα πλήρωνε 13% μαζί την προκαταβολή, θα πήγαινε γύρω στα 1.000 ευρώ. Με αυτή την ιστορία τουλάχιστον απαλλάσσονται από το φορολογικό βάρος οι μικροί αγροτιά, οι μικροί αγρότες που έχουν χαμηλά εισοδήματα. Επιπλέον απαλλάσσονται και από το 50% της προκαταβολής φόρου εισοδήματος. Άρα αυτό να έχουμε υπόψη μας. Αυτό που θέλω να τονίσω, υπάρχει μια ιδιομορφία φέτο και θα πρέπει να το προσέξουν όλοι οι φορολογούμενοι. Όσο εξοικειωμένοι και αν είναι με τους υπολογιστές, θα πρέπει να ανατρέξουν και να απευθυνθούν σε λογιστές αδειούχους, να υποβάλουν τη δήλωσή τους, γιατί κρύβουν πάρα πολλές παγίδες. Η παγίδα είναι καταρχήν αυτή που είπα προηγουμένως, ότι όλοι οι αγρότες θα πρέπει να υποβάλουν. Βέβαια, εκτός από τους αγρότες που τηρούν βιβλία, υπάρχουν και οι υπόλοιποι αγρότες που είναι στο ειδικό καθεστώς των αγροτών, που παλιά πάλι φορολογούνταν με τα τεκμαρτά εισοδήματα, ανάλογα με τα στρέμματα, ο καθένας στείλει ένα εισόδημα. Τώρα πλέον και αυτοί θα φορολογηθούν σαν να τηρήσουν βιβλία και πιθανόν αρκετοί από τους αγρότες αυτούς θα βρεθούν προεκπλήξεως, διότι θα έχουν πουλήσει αγροτικά προϊόντα, θα έχουν εισοδήματα σύν τις επιδοτήσεις, εάν δεν προσκομίσουν και τιμολόγια εξόδων θα φορολογηθούν με 13%. Άρα ειδικά για τους αγρότες αυτούς θα πρέπει να απευθυνθούν από τώρα, άσχετα αν θα πρέπει να κάνουν τη φορολογική τους δήλωση, στους λογιστές για να κωδικοποιήσουν τα στοιχεία που έχουν λάβει, είτε τα στοιχεία που πωλήσανε προϊόντα, είτε που αγοράσανε πρώτες ύλες και έξοδα, προκειμένου να προσδιοριστεί το κέρδος τους. Μην το αφήσουμε για τελευταία ώρα. Οι αγρότες θα πρέπει άμεσα να ξεκινήσουν, γιατί θα τους λείπουν και τιμολόγια. Το ίδιο ισχύει και με τους αυτούς που έχουν αγροτικές καλλιέργειες που δεν έχουν ούτε καν, που δεν γίνεται καν στο ειδικό καθεστώς. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να προσδιοριστεί το εισόδημά τους με καθαρά λογιστικό τρόπο. Άρα δεν θα πρέπει να καθυστερήσουμε σε αυτή τη διαδικασία κατάρτισης των εισοδημάτων. Ένα άλλο βασικό στοιχείο για φέτο είναι δυστυχώς ότι με βάση τις διατάξεις του νόμου του 13 που σας είπα, αρχίζει και υπάρχει φορολόγηση και κάποιων τεκμαρτών εισοδημάτων ή και δαπανών απόκτησης περιουσιακών στοιχείων. Αυτό σημαίνει ότι μέχρι το 2013 η αύξηση κεφαλαίου σε εταιρείες που συμμετείχαμε, η ίδρυση εταιρείας ατομικής ή οτιδήποτε άλλο δεν είχε πόθεν έσχες. Από την 1η-1η του 2014 δυστυχώς υπάρχει το πόθεν έσχες. Δηλαδή θα πρέπει να αιτιολογήσουμε πού βρήκαμε τα χρήματα και αν δεν μπορέσουμε να τα αιτιολογήσουμε θα φορολογηθούμε ανάλογα. Ο καθένας ο οποίος έστω και αν ίδρυσε μια ατομική επιχείρηση μέσα στο 2014 και έκανε αγορές εξοπλισμού ή έβαλε χρήματα στην ατομική αυτή επιχείρηση θα πρέπει να τα αναγράψει. Ένα άλλο γεγονός είναι ότι εντός των ημερών η σελίδα του τάξης θα ενημερωθεί και με τα δάνεια, τις δόσεις των δανείων που καταβάλουμε στις τράπεζες.
Αυτό σημαίνει ότι πλέον θα μαζευτεί πιθανόν και είναι επικίνδυνο να βρεθεί κάποιο μεγάλο ύψος τεκμαρτού εισοδήματος είτε από δόσεις δανείων είτε από αγορά επιχειρήσεων ή χρεογράφων είτε από τα τεκμαρτά εισοδήματα που έχουμε ή αγορές γιοταχή και οτιδήποτε, να βρεθούμε προεκλήξεως και να φορολογηθούμε. Άρα θα πρέπει από τώρα να προετοιμάσουμε το φάκελο των δηλώσεων και να απευθυνθούμε σε λογιστή που αν προκύψει και υπάρχει κάποια διάσταση μεταξύ των εισοδημάτων με σκοπό να φορολογηθεί, υπάρχουν τρόποι να μπορέσει να επικαλεστεί για να μειώσει τη φορολογική του επιβάρυνση. Λοιπόν, κύριε Πέτα Νάμα, βέβαια θα πούμε ότι κάποια πολύ σημαντικά σημεία θα τα δείξουμε εμείς τώρα στην εκπομπή που πρέπει να δώσουν ιδιαίτερη προσοχή οι πολίτες που θα συμπληρώσουν τη φορολογική τους δήλωση διαδικτυακά. Εσείς, όπως μας είπατε, προτείνετε να συμβουλευτεί ο καθένας στο λογιστή του, γιατί είπαμε ότι υπάρχουν κάποιες παγίδες. Και τι γίνεται, υπάρχουν και φέτος προσυμπληρωμένα πεδία, έτσι δεν είναι? Φέτος θα είναι περισσότερα τα προσυμπληρωμένα πεδία. Ενώ πέρσι είχαμε τις αμοιβές που λαμβάναμε σαν ελεύθεροι επαγγελματίες ή τις αμοιβές από μισθωτούς, φέτος θα είναι, όπως είπαμε, και οι δόσεις των δανείων που έχουμε καταβάλει, όπως και άλλα στοιχεία τα οποία έχουν έρθει και οι τόκοι που έχουμε εισπράξει από τις τράπεζες. Και οι συνταξιούχοι θα έχουν συμπληρωμένο το πεδίο? Όλοι θα έχουν προσυμπληρωμένα. Βέβαια υπάρχει πρόβλεψη ότι αν δεν βρίσκουμε μπορούμε να συμπληρώσουμε σε άλλο πεδίο το ποσό αφού ανατρέξουμε και απευθυνθούμε στον εργοδότη μας ή στο συνταξιδοτικό φορέα μας να ζητήσουμε τη βεβαίωση για να τη χρησιμοποιήσουμε για τη φορολογική μας δήλωση. Από εκεί και πέρα, το πρώτο που θα πρέπει να προσέξουμε στο αρχικό στάδιο υποβολής της φορολογικής δήλωσης θα μας ζητήσει υποχρεωτικά να συμπληρώσουμε στα πεδία του τάξης τον αριθμό Μητρώου Κοινωνικής Ασφάλισης. Και για μας και για τα προστατευόμενα τέκνα. Στο επάνω δεξιά στη δήλωση γράφει ΆΜΚΑ. Εκεί θα πρέπει να συμπληρώσουμε και το δικό μας και τη συζύγου καθώς και των προστατευόμενων μελών. Όλοι μας, λίγο πολύ όσοι είμαστε ασφαλισμένοι, έχουμε αριθμό Μητρώου Κοινωνικής Ασφάλισης και αν δεν έχουμε, απευθυνόμαστε με την ταυτότητά μας και τον αριθμό φορολογικού Μητρώου σε ένα ΚΕΠ για να εκδώσουμε. Ο αριθμός Μητρώου Κοινωνικής Ασφάλισης βρίσκεται είτε στα εκαθαριστικά που μας δίνουν τα συνταξιοδοτικά ταμεία, είτε στο εκαθαριστικό σημείωμα αποδοχών μας, είτε αν θέλουμε μπαίνουμε και στην σχετική σελίδα που υπάρχει από το σύστημα να βρούμε τον αριθμό Μητρώου της Κοινωνικής Ασφάλισης, γιατί δεν μπορούμε να προχωρήσουμε να υποβάλουμε τη φορολογική δήλωση. Τώρα βλέπουμε ένα κενό, έτσι, ναι, ε1. Αυτό είναι ένα κενό ε1. Ουσιαστικά δεν διαφέρει σε πολλά πράγματα από το περσινό, όμως είναι αυτό που σας είπα, ο αριθμός Μητρώου Κοινωνικής Ασφάλισης και κάποια άλλα πεδία τα οποία πλέον θα πρέπει να τα συμπληρώσουμε και εκείνο μας ενδιαφέρει περισσότερο να ξέρουν είναι ότι και μια άλλη καινοτομία είναι για τους κατοίκους εξωτερικού. Οι κάτοικοι εξωτερικού που είναι μόνιμοι κάτοικοι και δεν είναι φορολογικοί κάτοικοι Ελλάδος δεν υποχρεούται να υποβάλουν φορολογική δήλωση εάν δεν έχουν εισοδήματα στην Ελλάδα. Να προσέξουμε ότι επειδή κάποιοι συμπολίτες μας πιθανόν να μετανάστευσαν χωρίς να έχουν υποβάλει την σχετική φορολογική τους δήλωση στην εφορία μεταβολής ότι έγιναν μόνιμοι κάτοικοι εξωτερικού, δηλαδή πρέπει να αποδείξουν ότι διαμένουν πάνω από 183 ημέρες το χρόνο στο εξωτερικό, να προσέξουν ότι αν δεν έχει υποβληθεί αυτή η δήλωση μεταβολής θα φορολογηθούν στην Ελλάδα για το παγκόσμιο εισόδημά τους. Δηλαδή οποιαδήποτε εισοδήματα έχουν εισπράξει από άλλες χώρες όπου βρίσκονται θα πρέπει να υποβάλουν στην Ελλάδα τα φορολογικά στοιχεία αυτά αφαιρώντας βέβαια ανάλογα με την περίπτωση τον καταβληθέντα φόρο στην αντίστοιχη χώρα που βρίσκεται. Τώρα, μιας και έχουμε την ευκαιρία, σε ποια σημεία τώρα πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερη έμφαση κατά την συμπλήρωση? Όπως εδώ που βλέπουμε τον πίνακα 4, τα στοιχεία θα είναι προσυμπληρωμένα όπως έχουμε πει, από τα υποβληθέντα ήδη από τους λογιστές και από τις επιχειρήσεις στο τάξης στοιχεία για τους μισθούς και εκεί αναγράφεται ακόμα και ο φόρος που παρακρατήθηκε ή που αναλογεί. Οτιδήποτε έχει δοθεί με τα μηχανογραφικά θα υπάρχει εκεί μέσα. Βέβαια, όπως είπα προηγουμένως, εάν δεν βρίσκουμε
πατώντας το πεδίο, παράδειγμα 301, αν πατήσουμε το βελάκι, θα μας βγάλει τον εργοδότη μας και τα χρήματα που μας έχει δώσει. Αυτό, εάν δεν το βρούμε, θα πρέπει να απευθυνθούμε στον εργοδότη μας που δουλέψαμε, να του ζητήσουμε να υποβληθεί η δήλωση, η βεβαίωση των αποδοχών, προκειμένου να το υποβάλουμε. Διαφορετικά να ζητήσουμε να μας δώσει εκτύπωση και να το συμπληρώσουμε χειρόγραφα σε ένα άλλο πεδίο που λέει ότι εφόσον δεν υπάρχει ηλεκτρονική πληροφόρηση. Νομίζω ότι είναι κατατοπιστικό μεν το έντυπο Ε1, όπως βλέπετε, δεν ενδιαφέρει ουσιαστικά από τις προηγούμενες χρονιές, απλώς θέλει μια ιδιαίτερη προσοχή για τη συμπλήρωση ενός πεδίου ή η αποφυγή συμπλήρωσής του ίσως έχει επιπτώσεις στις υπόλοιπες δραστηριότητες. Εδώ, όπως βλέπετε στη δεύτερη σελίδα, στην περίπτωση γάμα είναι τα εισοδήματα από αγροτική δραστηριότητα. Εδώ θα πρέπει να συμπληρώσουμε αυτό που λέγαμε προηγουμένως, ότι θα πρέπει να συμπληρωθεί το έντυπο Ε3 που αφορά τα έσοδα, τα καθαρά αποτελέσματα της αγροτικής δραστηριότητας, και μάλιστα εδώ μπορούν να συμπληρώσουν και πρέπει να συμπληρώσουν και αυτοί που δεν είναι καν αγρότες, απλώς επειδή έτυχε και έχουν κάποια περιουσία που μπορεί να πούλησαν κάποιο τμήμα του παραγόμενου προϊόντος, έστω και χωρίς τιμολόγιο. Αυτό είναι ένα παραθυράκι που μπορεί κάποιος να επικαλεστεί για να δικαιολογήσει και εισοδήματα, εφόσον θέλει να προσθέσει εισοδήματα στη φορολογική του δήλωση. Τα υπόλοιπα, ο Γ2 πίνακας αναφέρεται στα εισοδήματα από επιχειρήσεις. Το συμπληρώνουμε αυτό με βάση τα δεδομένα που προκύπτουν από τα βιβλία της επιχείρησης που έχουμε και δεν νομίζω να έχει τίποτα ιδιαίτερο. Ο πίνακας Δ1 μερίσματα και δικαιώματα είναι, εδώ θα είναι προσυμπληρωμένα κάποια πεδία που αφορά τους τόκους και πιθανόν τα μερίσματα από ελληνικές εταιρείες που έχουμε και έχουν υποβληθεί. Στον πίνακα Δ2 αυτός ο πίνακας θα είναι προσυμπληρωμένος σχεδόν, γιατί θα έχει προηγηθεί η υποβολή του Ε2, του εντύπου δηλαδή που δηλώνουμε τα εισοδήματα από ακίνητη περιουσία. Και εδώ θέλω να τονίσω ένα άλλο ζήτημα που θα μας απασχολήσει και θα δυσκολέψει πάρα πολύ την υποβολή των φορολογικών δηλώσεων. Με τον νέο νόμο ζητείται και η δήλωση του τεκμαρτού εισοδήματος από ιδιοχρησιμοποίηση ακινήτων. Το να υπολογίσουμε το τεκμαρτό εισόδημα που το καθορίζει με βάση τις αντικειμενικές αξίες στα ακίνητα είναι εύκολο. Το πρόβλημά μας είναι στην περίπτωση 1 δέλτα που βλέπετε, γεών εγκαταστάσεων. Θα πρέπει να βρούμε την αγροτική περιουσία του κάθε ενός, να υπολογίσουμε με βάση την αντικειμενική αξία γης για να υπολογίσουμε την ιδιοχρησιμοποίηση από αγροτική περιουσία. Αυτό θα πρέπει να μας φάει αρκετή ώρα για να γίνει αυτός ο υπολογισμός και είναι πάρα πολύ δύσκολο και πιστεύω ότι θα πρέπει να δώσει λύση η κυρία Σαββαΐδου, γιατί δεν μπορεί και είναι εκ των ουκ άνευ τελικά να υποβάλουμε αυτό το ποσό, γιατί ναι μεν το δηλώνουμε σαν έσοδο από χρησιμοποίηση, αλλά το δηλώνουμε και σαν έξοδο από την ατομική επιχείρηση, άρα δεν έχει φορολογικό ενδιαφέρον. Δεν ξέρω γιατί το έβαλε αυτό για να μας ταλαιπωρήσει επιπλέον. Στην επόμενη σελίδα, αν γυρίσει το φίλο εδώ, μας ζητάει τα στοιχεία επάνω, τα υπόλοιπα στοιχεία από υπεραξία μεταβίβασης κεφαλαίου αν πουλήσαμε ακίνητο και πληρώσαμε φόρο μεταβίβασης ακίνητης περιουσίας, και από κάτω αρχίζουν τα βάσανά μας. Είναι ο προσδιορισμός της ετήσιας αντικειμενικής δαπάνης. Όπως και πέρυσι, συμπληρώσαμε την κύρια κατοικία μας, τη δευτερεύουσα κατοικία. Υπόψη είναι ότι με βάση τα δεδομένα, ο ίδιος είναι ο τρόπος υπολογισμού της ετήσιας δαπάνης για την συντήρηση κυρίας κατοικίας. Δεν έχει αλλάξει ουσιαστικά. Το ίδιο με την ισχύ για τη δευτερεύουσα και τις άλλες κατοικίες. Να ξέρουμε ότι η κύρια κατοικία, εάν είναι και μόνο κατοικία, προσαυξάνεται η αντικειμενική της αξία κατά 20%. Και βέβαια η δευτερεύουσα κατοικία, το τεκμήριό της αντιστοιχεί στο 50% του τεκμαρτού, της τεκμαρτής ετήσιας δαπάνης που αφορά αν ήταν σαν κύρια κατοικία.
Άρα εδώ παίζει ακόμα ρόλο και το ποια θα επιλέξουμε σαν κύρια κατοικία να χρησιμοποιήσουμε για να μην έχουμε μεγάλη φορολογική επιβάρηση. Ο επόμενος πίνακας αφορά τις δαπάνες, την αντικειμενική δαπάνη για επιβατικά αυτοκίνητα για τα έξοδα συντήρησης, καθώς και σκάφη αναψυχής. Και όσοι έχουν ιδιωτικά σκάφη αεροπλάνα και βαπόρια, ας τα λουστούν, αλλά τουλάχιστον να μην τα λούσετε για ένα αυτοκινητάκι που έχει κάποιος άνεργος να μπορεί να κυκλοφορεί. Και το ίδιο συμβαίνει και με τις δεξαμενές τις πισίνες. Επιπλέον να ξέρουμε ότι τεκμαρτή δαπάνη αφορά και δαπάνη για οικιακείς βοηθούς, δίδαχτα σε ιδιωτικά σχολεία, και δεν αλλάζει ουσιαστικά με βάση από τα περσινά. Μάλιστα. Κατεβαίνοντας λίγο πιο κάτω, mm-hmm. στο έντυπο, θα έχουμε... Εδώ είναι που μας ενδιαφέρει, είναι η δαπάνη για το τι ποσά δαπανίσαμε για τα συγκεκριμένα στοιχεία που αναφέρεται στη δήλωση. Δηλαδή, αν αγοράσαμε αυτοκίνητο θα πρέπει να δικαιολογήσουμε. Εάν αγοράσαμε ακίνητο θα πρέπει να δικαιολογήσουμε. Εάν αγοράσαμε με αξίας πράγματα, κινητά πράγματα πάνω από 10.000 ευρώ ή αν έχουμε πληρώσει δόσεις σε δάνεια ή αν έχουμε χορηγήσει δάνεια σε οποιονδήποτε. Εδώ είναι ένα ζήτημα το οποίο πιθανόν να βρεθούμε προεκλήψεως, όπως είπα, γιατί προστίθεται πλέον και η δόση των δανείων. Και σε αυτό το ποσό κάτω, στην τελευταία γραμμή, θα εμφανιστεί εντός των ημερών στο τάξης. Οι τράπεζες έχουν δώσει όλα τα δεδομένα. Θα πρέπει να προσέξουμε, διότι πιθανόν στις τράπεζες έχουμε πάρει κοινά με κάποιον ένα δάνειο για ανέγκριση ενός ακινήτου, αλλά επειδή μάλλον από ό,τι υποψιάζουμε το σύστημα έχει δώσει το πρώτο όνομα, θα πρέπει να δούμε πώς θα γίνει να το μοιράσουμε και να μην επιβαρυνθούμε μόνοι μας αυτό τη δόση των δανείων. Μετά έχουμε την επόμενη σελίδα. Είναι τα γνωστά, δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα, τα επίδομα είναι πληροφοριακά στοιχεία και τα ενίκια που πληρώσαμε για κατοικία των παιδιών και άλλα πληροφοριακά στοιχεία, καθώς και εδώ μπορούν να επικαλεστούμε βέβαια για να καλύψουμε το τεκμήριό μας, δηλαδή εάν η τεκμαρτή δαπάνη για το σπίτι, για το αυτοκίνητο που αγοράσαμε, για τις δόσεις του δανείου είναι μεγαλύτερες από το εισόδημά μας και κινδυνεύουμε να πληρώσουμε παραπάνω φόρο από ό,τι μας αναλογεί, μπορούμε να επικαλεστούμε ανάλωση κεφαλαίου που έχει φορολογηθεί ή δάνεια ή γονικές παροχές. Αυτά είναι τα ποσά που μειώνουν το τεκμήριο για να μην έχουμε επιβάρυνση. Επιπλέον συνεχίζει να υφίσταται πάντα ο πίνακας, ο τελευταίος πίνακας με τα στοιχεία των μελών της οικογένειας των φορολογουμένων, ανιώντες ή κατιώντες, παιδιά ή γονείς. Και πλέον αν φτάσουμε σε αυτό το σημείο θα πρέπει να την υποβάλουμε αφού ελέγξουμε και το εκαθαριστικό. Λίγο πολύ αυτά είναι. Καλό θα ήταν να μην πειραματιστούμε πάνω στην τσέπη μας, γιατί είναι πάρα πολύ επικίνδυνο κάποια στιγμή από ένα λάθος ή με έναν λάθος υπολογισμό ή να μην επικαλεστούμε ανάλωση κεφαλαίου πολλά ή που θα μας οδηγήσουν να υποβάλουμε τροποποιητικές ή οτιδήποτε άλλο ή να τις πληρώσουμε τελικά να μην είναι για να επαναφερθεί πάλι για έναν που είναι μισθωτός μόνο φαντάζει λίγο απλό, αλλά για έναν που έχει ένα σπίτι, ένα χωράφι, μια μικρή επιχείρηση, όλα είναι σύνδετα, έτσι, είναι απλά. Σύνδετα αρχίζει και γίνεται θα πρέπει καταρχήν να δούμε πως εκτός από τη φορολογική δήλωση πρέπει να πάρουμε και μια συνέντευξη τι προοπτική έχει και τι σκέφτεται να κάνει, γιατί αν κάποια στιγμή έχει σκοπό να κάνει κάποιες κινήσεις αγοράς και δεν είμαστε ενήμεροι να τον καθοδηγήσουμε, θα βρεθεί πρώτα-πρώτου. Ακριβώς. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για όλες αυτές τις πληροφορίες που μας δώσατε. Θα ήθελα να ζητήσω πάλι από τους συμπολίτες να απευθυνθούν από τώρα, από σήμερα, στους λογιστές, ειδικά όσους έχουν αγροτική περιουσία, γιατί εκεί θα καθυστερήσουμε αρκετά για να γίνει η δήλωση. Δεν είναι τόσο απλή όσο ήταν παλιά.
Από τώρα θα πρέπει να απευθυνθούμε στους εμπόρους που πουλήσαμε το αγροτικό προϊόν, να μας δώσουν αντίγραφα τιμολογίων, να έχουμε φυλάξει όλα τα παραστατικά για την καλλιέργεια των εξόδων, προκειμένου να βγει το λογιστικό αποτέλεσμα. Αυτό θα ήταν παράκληση να μην το αφήσουν τελευταία ώρα και ας την υποβάλουν τη δήλωση στο τέλος, την τελευταία ημέρα, δεν μας αφορά. Γιατί όπως καταλαβαίνετε, μάλλον ουσιαστικά θα ανοίξουμε από την 1η Ιουνίου, ουσιαστικά να υποβάλλονται, ήδη τις τρεις τελευταίες ημέρες έχουν υποβληθεί γύρω στις 17.000 δηλώσεις.